φιλοξενούμενό μας τον Μιχάλη Πκερή, καθηγητή πανεπιστήμιου και ποιητή, ο οποίος πήρε το βραβείο «Η Λάτζιο Τραερόπα Μετιτιρανέο». Είναι σωστή η εκφορά του ονόματος, κύριε? Σωστή είναι, σωστή. Καλώς. Και είναι ένα βραβείο, έρχεται από την Ιταλία και αφορά την Ευρώπη και τη Μεσόγειο. Ναι, αφορά το μεσογειακό δρόμο της Ευρώπης, το μεσογειακό πολιτισμικό δρόμο. Δηλαδή, όπως παλαιότερα είχαμε τους δρόμους του μεταξιού, που ήταν δρόμοι προς Ανατολάς, δηλαδή δρόμοι που ξεκινούσαν, αυτόν που ακολούθησε ο Μάρκο Πόλο, την Ευρώπη και έφτανα μέχρι την Κίνα. Εδώ αυτή η ιστορική περιφέρεια της Ιταλίας, η Λάτσιο Ρετζιόνε, ενδιαφέρθηκε για τους δρόμους της Μεσογείου, που είναι δρόμοι που ξεκινούν από την Κύπρο, περνούν από Ρόδο, Κρήτη, Ιταλία, τα νησιά τα υπόλοιπα της Μεσογείου, δηλαδή Κορσική, Μαγιόρκα, και φτάνουν στη Βαρκελόνη, που ήταν οι Καταλανοί. Αυτό είναι ένας πολιτισμικός δρόμος, είναι ένα τόξο πολιτισμικό, το οποίο είναι πιο πολύ, έχει επάνω του τα στοιχεία της αναγέννησης, γιατί παράλληλα την εποχή που δημιουργείται αυτός ο εμπορικός δρόμος, είναι και η εποχή που η αναγέννηση εξακτηνώνεται σε όλη την Ευρώπη. Κύριε Πκερή, θα επανέλθουμε σε αυτό. Βλέπουμε εδώ στον κατάλογο που μας έχετε δώσει για τους βραβευθέντες σε προηγούμενες χρονιές, μεταξύ άλλων ο Μπερνάρ Κουσνέαχα, είναι υπουργός εξωτερικών της Τουρκίας, είναι ο Ισμαήλ Καντάρε, έχει πάρει Νόμπελ. Βεβαίως. Και άρα είναι πράγματι μια ξεχωριστή τιμή για σας και για την Κύπρο η βράβευση. Αλλά βράβευστε για ποιο πράγμα ακριβώς? Κοιτάξτε, η βράβευση είναι για την ποίηση μου και τη συγκεκριμένη ποιητική συλλογή την οποία έχετε... Η οποία εξεδόθη στη Ρώμη πέρσι, το Μεταμορφώσεις Πόλεων, από ένα εκδοτικό οίκο αρκετά σημαντικό της Ιταλίας, τον εκδοτικό οίκο τον Τζέλι, και νομίζω ότι αυτό είναι που έχει σημασία για το πώς προσλαμβάνεται ένα βιβλίο, ποιος το έχει μεταφράσει, ποιος το εκδίδει. Αλλά νομίζω ότι εκείνο που έχει ενδιαφέρον είναι ότι κάθε φορά, πιστεύω, που βραβεύεται ένας Κύπριος ποιητής, βραβεύεται η κυπριακή ποίηση. Δεν είναι προσωπικό το θέμα, δηλαδή γίνεται γνωστή η λογοτεχνία της Κύπρου. Οι ξένοι μαθαίνουν περισσότερα πράγματα για την ιστορία της Κύπρου, γιατί όπως καταλαβαίνετε στην αντιφώνηση μίλησα για την Κύπρο, δεν μίλησα για τον Μιχάλη Πκερή, όπως θα έκανε πιστεύω κάθε Κύπριος ποιητής. Μίλησα για αυτή την πολιτισμική παράδοση των 10.000 αιώνων, για τις κατακτήσεις, για τον τρόπο που αφομοίωσε διαφορετικούς πολιτισμούς, πώς διαμορφώθηκε η κυπριακή διάλεκτος ως μια ισχυρή διάλεκτος της ελληνικής γλώσσας, η οποία όμως έχει το δικό της ρυθμό, έχει τα δικά της στοιχεία, τους δικούς της χυμούς. Και παράλληλα βεβαίως αναφέρθηκα με διακριτικό τρόπο, όπως πρέπει να γίνεται σε αυτές τις περιπτώσεις, στο πολιτικό θέμα, αναφέροντας ότι το νησί μας είναι ακόμη μοιρασμένο, υπάρχουν τα αποτελέσματα ακόμα μιας εισβολής και το πολιτικό μας πρόβλημα αναζητεί ακόμη τη λύση του. Πριν προχωρήσουμε στην συζήτηση μας πιο πέρα, κύριε Πκερή, μπορείτε να μας δώσετε ένα δείγμα της ποίησής σας, αυτής που βραβεύτηκε? Ναι, θα ήθελα μέρες που είναι, επειδή είναι η επέτειος της εισβολής, να σας διαβάσω ένα ποίημα που έχει τίτλο «Λεόντιος Μαχαιράς Γραμματικός», και πριν το διαβάσω θα ήθελα να πω ότι ο Λεόντιος Μαχαιράς έζησε πριν από 600 χρόνια μία εισβολή στη Νότια Κύπρο των Μαμελούκων Τούρκων. Τον Ιούλιο πάλι του 1426 ήταν αυτόπτης μάρτυρας. Εκεί οι κυπριακές δυνάμεις που αποτελούνταν από Φραγκοκυπριώτες, Φράγκους, τοπικούς Ρωμαίους όπως ονόμαζε τους Ελληνοκύπριους ο Μαχαιράς, αλλά και άλλους, ακόμα και Μωραΐτες και Μισθοφόρους, Βούλγαρους, ιτήθηκε κατά κράτος από τους Μαμελούκους Τούρκους. Μάλιστα συνελήφθη ο Ρήγας της Κύπρου και τον πήρανε στο Κάιρο. Ο Μαχαιράς τα περιγράφει με ένα συγκλονιστικό τρόπο, πως κουρσεύτηκαν ζώα και κτηνά και πράγματα, και προσωπικά πιστεύω ότι την εξήγηση της γλυκίας χώρας Κύπρου, και όχι το χρονικό, την εξήγηση την γράφει για να εξηγήσει αυτή τη συμφορά. Γιατί υπάρχουν στοιχεία όταν λέει στο χρονικό του ότι να παρακαλέσουμε τους Αγίους να παρακαλέσουν τον Κύριον τον Θεό μας να αποβγάλει
την αυτήν νήσων από τους άπιστους Αγαρινούς και Τούρκους, άρα το γράφει από το χρονικό σημείο που η Κύπρος είναι κάτω από την εισβολή αυτή. Λοιπόν, το ποίημα είναι γραμμένο βέβαια για την εισβολή του Ιουλίου του 1974 και θεωρώ ότι ο Μαχαιράς παίζει σε ένα ρόλο αυτό. Χρησιμοποιώ κάποιες λέξεις του κειμένου του και είναι και ο ήρωας του ποίηματος. Σας το διαβάζω. Σας ακούμε. Σαν έπεσαν οι ευγενικές πόλεις Μόρφου και Κερινία, η θαυμαστή Αμόχουστος, η πανωραία Λευκοσία, κι όλα κουρσεύτηκαν σκληρά, ζώα και ανθρώποι και κτηνά και πράματα. Γέμισε ο τόπος με κάτι επιτίδιους ποιητάδες που κλαίγανε τον πόνο σε στιχάκια και τον πουλούσαν ύστερα στα πανηγύρια ίσα να βγαίνει το ψωμί, καθώς ο πόνος έβγαινε αχώνευτος και πήγαινε χαμένος. Μα ο Λεόντιος του Μαχαιρά γραμματικός κατάπιε το σκοτάδι του, έσφιξε τη ψυχή του και το καμίνιν της καρκιάς και των καμών, και όταν βουλήθηκε να εξηγηθεί περί της Κύπρου, ήταν η ώρα πρέπουσα και πλήρης και γιωμάτη. Μετρώντας λέξεις με θυμό, σελίδες με φαρμάκι, ζυγιάζοντας τον πόνο του με το δικό μας πόνο, βγήκε από τα χειρόγραφα περίληπος, μέσα από καταχνιές, καταχνιά και από νεφέλες, ένας Κυπραίος ταπεινός γραφιάς με τόση γνώση, εκεί στο τέλος του Μεσαίωνα, δουλεύοντας με ξένα γράμματα σε ξένους αφεντάδες, βγήκε και ήρθε προς εμάς και κοίταζε τα τάγκς που βγαίναν στην Κερίνια. Και όταν γυρνώντας μες στα μάτια του είδαμε τα δικά μας, και τι καλή μου να σας πω, ψιθύρισε ο Μαύρος, που ό,τι είχα να σας πω να βλέπεστε, σας το είπα. Ευχαριστώ πολύ κύριε Πκερή. Αυτό είναι ένα ποίημα που φέρνει μέσα από τη ματιά του Μαχαιρά κοντά τις δύο εισβολές, αυτή του 1426 στον Νότο και αυτή του 1974 στο Βορρά. Αναφερθήκατε πριν στους μεσογειακούς δρόμους της Μεσογείου. Εξ όσων μας επισημάνατε και πριν, υπάρχει και μια ιδιάζουσα διάλεκτος ή μια γλώσσα η οποία είναι εμπλουτισμένη έντονα από ελληνικές λέξεις. Ναι, είναι λεγόμενες λέξεις της θάλασσας. Έτσι τις λένε, τις ξέρουν οι έμποροι, οι γνωστικοί έμποροι όπως έλεγε ο Καβάφης, αλλά και οι ταξιδιώτες και οι επαγγελματίες των θαλάσσιων ταξιδίων, που τότε αυτά ήτανε. Όλες αυτές οι λέξεις που είναι ίδιες στην καταλανική διάλεκτο, στην κορσικανική, στην σικελική και σε άλλες περιοχές, είναι ελληνικές λέξεις. Για παράδειγμα, λένε γκόντολ, που είναι το ελληνικό κόντιλο, στον Γκρίκο του Πιδαλίου. Λένε γούμενα, το σχοινί, το μεγάλο, που είναι το ηγούμενον σχοινί, από την ελληνική λέξη. Το νημάντα έχει γίνει ημάντ, άρτιμο είναι το αρτέμιον, είναι το πανί της πρίμνης. Ο κόμπος που δένεται το κουπί στο σκαρμό λέγεται στρόφ, που είναι ο στρόφος το αρχαίο ελληνικό, και βεβαίως μελάντσια λένε στην καταλανική, που είναι η μελαγχολία. Και είναι πάρα πολλές λέξεις που είναι λεγόμενες λέξεις της Μεσογείου, αλλά είναι ελληνικές, είναι αρχαίες ελληνικές λέξεις, τις οποίες απορρόφησαν όλοι αυτοί οι περιηγητές αλλά και οι τροβαδούροι, γιατί με τα καράβια αυτά που βεβαίως μεταφέρονταν τα εμπορικά αγαθά ή και οι πολεμικές μηχανές, αλλά μεταφέρονταν και πολιτισμικά αγαθά, τραγούδια, κιθάρες. Ξέρουμε ότι 1500-1600 έρχονταν όχι μόνο όργανα από τη Βενετία στην Κύπρο, αλλά έρχονταν και εξαρτήματα από όργανα. Κόρτες, λέει ο Βραχίμης που στέλνει τότε, που σημαίνει ότι χρησιμοποιούνταν τα όργανα. Χορδές δηλαδή. Ναι, χορδές. Μιλώντας για ποίηση, κύριε Πκερή, πώς εκτιμάτε την, δεν ξέρω αν αρμόζει λέξη, παραγωγή, την τρέχουσα παραγωγή ποίηση στην Κύπρο, τη δημιουργία στους καιρούς μας? Δεν θέλω να κάνετε κριτική εσείς απλώς του εαυτού σας, αλλά και ως καθηγητής, να μας πείτε έτσι γενικά στην Κύπρο αυτή την περίοδο, τελευταία χρόνια, υπάρχει δημιουργία, υπάρχουν άνθρωποι? Είχαμε παλαιότερα πολλούς ανθρώπους οι οποίοι έγραφαν και που ξεχώρισαν, να μην αναφέρω ονόματα. Αυτή τη στιγμή υπάρχει μια παραγωγή ή μας πήρε
να μην πω το ποτάμι, η κατανάλωση? Όχι, υπάρχει παραγωγή, είναι διαφορετική. Δηλαδή στην εποχή μας δεν θα βρούμε, όχι μόνο στην Κύπρο αλλά και στην Ελλάδα αλλά και στο εξωτερικό, δεν θα βρούμε αυτούς που ονομάζουμε τους μείζονες ποιητές, δηλαδή κάποια ονόματα που γίνονταν εθνικοί ποιητές, γιατί ήταν εντελώς διαφορετικές οι λειτουργίες. Τώρα μιλώ για τις εντελώς νεότερες γενιές που τις παρακολουθώ και μάλιστα τα εντελώς νέα παιδιά. Γράφουν πάρα πολύ ενδιαφέροντα πράγματα, μάλιστα εγώ καμιά φορά αισθάνομαι μεγάλη έκπληξη, γιατί βλέπω συναισθήματα τα οποία δεν αφορούν πια την δική μου τη γενιά. Να σας πω ένα παράδειγμα. Ένας νέος ποιητής της Κύπρου έχει γράψει ένα καταπληκτικό ποίημα για κάποιους Κύπριους που κάποτε στη μεγάλη τους ηλικία θα ακούνε μια λέξη φιλιππινέζικη και θα γεμίζουν τα μάτια τους από συγκίνηση. Καταλαβαίνετε τι εννοώ. Ο ποιητής αυτός δηλαδή έχει συλλάβει τη σημερινή πραγματικότητα που εμείς μεγαλώσαμε με τις γιαγιάδες και τις μανάδες μας. Τα σημερινά Κυπριόπουλα μεγαλώνουν με άλλες μανάδες, οι οποίες όταν είναι μόνες τους είμαι σίγουρος ότι μιλάνε και τη γλώσσα τους με αυτά τα παιδάκια. Και τραγούδια θα τους λένε. Και τραγούδια θα τους λένε. Λοιπόν, βλέπετε ότι η κάθε εποχή, ακριβώς, η κάθε εποχή με το δικό της τρόπο θα αποτυπωθεί μέσα στην ποίηση. Σίγουρα δεν έχουμε αυτά δεν θα γράψει σήμερα νομίζω ένας ποιητής, αλλά όχι μόνο στην Κύπρο και αλλού, ένα ποίημα όπως το Άξιον Εστίν ή ένα ποίημα όπως τη Ρωμιοσύνη του Ρίτσου. Δεν περιμένουμε τέτοια πράγματα. Είναι διαφορετική η θέαση των καθημερινών γεγονότων και της εποχής, έχει αλλάξει εντελώς και εγώ βρίσκω πάρα πολύ ενδιαφέρον αυτό τον τρόπο που είναι, ας πούμε, λίγο πιο μικροσκοπικός και είναι λίγο πιο βλέπει μικρά πραγματάκια. Στην Κύπρο ίσως βοήθησε πάρα πολύ και η ματιά του Κώστα Μόντι, που ήταν μια τέτοια ματιά στα μικρά και ταπεινά πράγματα, όπως έλεγε. Η οποία ενδεχομένως είναι ισχυρά και πλουσιότητα αναλόγως περιεχομένου. Βέβαια και όλα έχουν σημασία με την ειλικρίνεια που μπορεί να επιτύχει ο ποιητής, την ειλικρίνεια στην ποίηση του. Δηλαδή να έχει αληθοφάνεια η ποίηση. Δεν είναι να λέει κατέθεσα με ειλικρινή τρόπο τα αισθήματα, αυτό δεν λέει τίποτε. Εάν το κείμενο μέσα δημιουργεί στον αναγνώστη που το διαβάζει μια ισχυρή συγκίνηση επειδή υπάρχει το αίσθημα της αληθοφάνειας. Αυτό αφορά τον τρόπο που ο τεχνίτης κατορθώνει να μετουσιώσει βιώματα πραγματικά ή και μισοπραγματικά σε τέχνη. Τεχνίδης του λόγου. Εάν έχετε κάτι το οποίο εσείς θέλετε να πείτε, κύριε Ευκαιρή, νιώθετε ότι πρέπει να λεχθεί, παρακαλώ πέστε το. Εγώ το μόνο που θα ήθελα να πω ξανά είναι ότι η Κύπρος συνεχίζει να είναι ένας χώρος όπου λειτουργεί η ποίηση, λειτουργεί το θαύμα, όπως είπε ο Σεφέρης, αλλά με διαφορετικό τρόπο πια, με πολύ διαφορετικό τρόπο. Τα κρογιάλια είναι διαφορετικά από αυτά που είδε ο Σεφέρης, το φως είναι διαφορετικό. Οι άνθρωποι έχουν μια άλλη σχέση με τον τόπο. Υπάρχει το αγριεμένο κέρδος, υπάρχει ο μη σεβασμός στο πρόσωπο του τόπου, στην εικόνα του. Οι καταστροφές που γίνονται στην ελεύθερη Κύπρο δεν είναι λιγότερες από τη μεγαλύτερη καταστροφή ότι χάθηκε η άλλη μισή Κύπρος. Εγώ είχα γράψει μια συλλογή την οποία αγαπώ πάρα πολύ, που ο τίτλος της είναι «Σ' όνειρο η πατρίδα». Πιστεύω ότι για τους ποιητές, για τους καλλιτέχνες, για τους ανθρώπους που συνδέονται με τον μύθο και την ιστορία αυτού του τόπου, η Κύπρος είναι πια στο όνειρο, δεν είναι στην πραγματικότητα. Η πραγματικότητα είναι αυτή που ακούσαμε λίγο πριν, που αναλώνονται τα κόμματα, πώς θα γίνουν οι μοιρασιές, πώς θα προχωρήσουν. Αυτό δεν έχει σχέση ούτε με την ποίηση, ούτε με τα γράμματα, ούτε με τις τέχνες. Κύριε Ευκαιρή, ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρουσία σας. Κυρίες και κύριοι, εδώ φτάσαμε στο τέλος αυτού.